Μίλτο, πού πήγαν οι πελάτες? Ο Αναγνωστόπουλος εκεί με τον Μπάμπη. Πού είναι οι πελάτες? Το τρίτο με τον Μπάμπη. Στην Δημητράκο, πού είναι το μαγαζί, πώς λέγεται το μαγαζί? Στο δρόμι θα περιμένουμε, στο δρόμι. Αύριο θα του πάω μια βότκα μπλε. Γιατί δεν το κέρδισα στο 90. Έλα και τώρα οι πρωταθλητές. Οι πελάτες ρε, το fair play ρε, πού είσαστε ρε? Πάλι σε να δείτε την απονομή ρε. Αναγνωστόπουλε! Πούστη! Πούστη! Μίτσο! Τάκη! Μίτσο! Αναγνωστόπουλος! Δεν θα πάρεις κύπελλο ποτέ. Αναγνωστόπουλε! Εμπρός! Τι να την κουβαλά, Αλέξη? Κάποιος έμεινε εκεί στα πέναλτι. Βγάζουνε τους νεκρούς. Δεν άντεξε αυτός. Βγάζουνε τους νεκρούς έξω. Πάστε εκεί.